Παίρνει ο Ζήκος. Έχει χώρο και τον εκμεταλλεύεται. Προσποιείται ότι θα σουτάρει. Τελικά ανοίγει δεξιά στον Εντίνιο. Η σέντρα του επικίνδυνη, γκολ από τον Μπλάνκο. Στο 10 η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Με το 16ο φετινό γκολ του Ισμαήλ Μπλάνκο. Αλλά βρήκε πάνω στον καφέ. Βγάζει ο Ζήκος. Σέζαρ, Λεντέσμα. Και τώρα η ΑΕΚ προσπαθεί να βγάλει κόντρα με τον καφέ και τον Ριβάλντο. Και βγαίνουν 4-5 παίκτες της ΑΕΚ. Τρέχει να γυρίσει ο Ολυμπιακός. Περνάει η μπάλα στον Εντίνιο. Βγαίνει ο Νικοπολίδης 2-0. Στο 12 ο απόλυτος ευνηδιασμός για την ΑΕΚ, που μέσα σε διάστημα 2 λεπτών βρίσκει ανοιχτή την άμυνα του Ολυμπιακού και με τον Εντίνιο φτάνει σε δεύτερο γκολ. Το τηλεοπτικό χτύπημα για τον Ολυμπιακό αφήνει δικαιώματα και στο ποδόσφαιρο δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να συμβεί, γιατί υπάρχει αρκετός χρόνος. Λιμπερόπουλος δοκιμάζει από μακριά, 3-0 στο 32. Από το μακρινό σουτ του Λιμπερόπουλου. Ο Μπελούτσι μαρκάρει τον Γεωργία, τον απέφυγε ανοίγοντας την μπάλα. Το Ροξίδης τώρα μπροστά του, ο Γεωργίας στο Λιμπερόπουλο. Ο Άτζας βγάζει έξω, ο Ριβάλντο, ευκαιρία, ο Καφές, 4-0 στο 60. Από το Μπαντελή Καφέ, μετά από την κάθετη πάσα του Ριβάλντο, στέλνω 1, 2 και 3 και 4 φίλια που φτάνουν στο λιμάνι, 1 και 2 και 3 και 4 πουλιά. Πως ήθελα να έχω 1 και 2 και 3 και 4 παιδιά. Πόσα θα μεγαλώσουν όλα να γίνουν λεβένες για χάρη του Πειραιά.